Τελείωσε λοιπόν το πρώτο tour της ημέρας και είμαστε έτοιμοι για το δεύτερο. Το δεύτερο που θα είναι μια μικρή navigation, όπως το λένε, θα πλεύσουμε μέσα στο κανάλι Beagle, θα πάμε σε μερικά νησάκια, θα δούμε θαλάσσιους λέοντες, θα δούμε διάφορα πτηνά. Το φάρο. Τον περίφημο φάρο του τέλους του κόσμου. Αλλά τέλος πάντων περνάμε με αυτά τα εισιτήρια για να επιβιβαστούμε στο πλοίο. Πήγαμε. Περάσαμε από ένα κτίριο, δεν ξέρω γιατί βασικά. Για να ελέγξουν τα εισιτήριά μας, να σιγουρευτούν ότι πάμε καλά. Είμαστε περιφραγμένοι αυτή τη στιγμή, είμαστε στο λιμάνι της πόλης. Από εδώ δεν μπορεί να μπει κάποιος, πρέπει να περάσει από τον έλεγχο που περάσαμε εμείς μόλις τώρα, με τα εισιτήρια που έχουμε προμηθευτεί από τους γκισέδες εδώ με τα τουριστικά γραφεία. Να βάλουμε και μια παρένθεση εδώ, να κάνουμε μια παρένθεση. Όλα αυτά τα μικρά σπιτάκια δίπλα μας, που είναι δίπλα στο λιμάνι της Ουσουάια, είναι όλα τουριστικά γραφεία. Δηλαδή, όποιος θέλει να κάνει κάποιο πακέτο, κάποιο τουριστικό, ας πούμε, κάποια εκδρομή, κάποιο tour, θα πρέπει να έρθει σε ένα από αυτά τα σπιτάκια να το κλείσει. Είναι τα πιο φτηνά. Άμα πάτε να το κλείσετε από κάποια, ας πούμε, υπηρεσία μακριά από την πόλη, από το ίντερνετ κλπ., θα σας βγει πιο ακριβά πάντα, γιατί εδώ είναι τα σπιτάκια που το κάνουν με την τιμή που είναι η κανονική τιμή, ας το πούμε έτσι. Νάντι και η προβλήτα. Εγώ θα κάνω κι άλλη μια παρένθεση βασικά. Το tour μας ήταν να τελειώσει μία ώρα νωρίτερα, το προηγούμενο tour, και τελικά αργήσαμε στη διαδρομή. Και θα είχαμε ένα κενό μία μισή ώρα για να πάμε σπίτι μας να φάμε, γιατί έχουμε φαΐ. Αλλά τελικά αργήσαμε και έτσι μείναμε χωρίς φαΐ. Πεταχτήκαμε στο φούρνο και πήραμε κάτι εμπανάδας, τις φάγαμε. Γιατί τώρα είμαστε έτοιμοι για το καινούριο tour. Μας είχαν πει ότι θα τελείωνε 1:30. Είχαν πει ότι θα είμαστε πίσω στις 2 και 4 περίπου και φτάσαμε στις 3 και 5 και το επόμενο tour άρχισε στις 3:30. Άρα που να προλάβουμε να πάμε σπίτι, να μαγειρέψει Νίκη, να φάμε και να ξανάρθουμε. Δεν γινόταν, οπότε φάγαμε κάτι εμπανάδες. Όχι ότι παραπονιέμαι, καλές ήταν και εμπανάδες. Καλές ήταν. Και μάλιστα μας δώσανε μία παραπάνω, γιατί έκαναν λάθος και μας δώσανε μία με ζαμπόν και κασέρι. Και λέμε τι είναι αυτό, νόμιζαμε ότι είναι με λαχανικά μέσα για μένα. Και λένε α, συγγνώμη, πάρτε άλλη μία. Τέλος πάντων, εδώ βλέπουμε πολύ μεγάλα πλοία, καταμαράν. Και δεν ξέρω ποιο είναι το δικό μας. Το δικό μας είναι πίσω από αυτό, λέγεται Annabelle. Θα περάσουμε από αυτό και θα φτάσουμε στο δικό μας. Εδώ έχει το Ushuaia Explorer. Όλα αυτά είναι τουριστικά πλοία, τα οποία εξυπηρετούν εδώ τους τουρίστες. Εδώ είμαστε. Έτσι φαίνεται λοιπόν από μέσα, αλλά εμείς νομίζω καλύτερα να πάμε προς τα πάνω. Πιο ωραία δεν είναι εδώ? Πιο ωραία είναι, παιδιά, έχει και ήλιο, έχει ωραίο καιρό. Πώς φάνηκε το tour με τους πιγκουίνους? Ήτανε πολύ ωραίο tour, οι πιγκουίνοι ήταν όλα τα λεφτά και περιμένουμε τώρα να δούμε λόβους μαρίνος, δηλαδή θαλάσσιους λέοντες και διάφορα άλλα πτηνά που είναι εδώ ενδυμικά της περιοχής. Για να δούμε τι θα δούμε. Κανάλι Beagle. Πώς περνάμε? Τέλεια, να βιγάρουμε εδώ στο Beagle, στο κανάλι Beagle. Δεν έχω δει ακόμα κανένα πολύ εντυπωσιακό, αλλά μου αρέσει. Έχει Εγώ κρύο. προς το παρόν έχω δει μόνο αυτό το σπάνιο είδος που ονομάζεται Homo sapiens sapiens. Εδώ έχει βλέπουμε. πολύ Homo sapiens. Εδώ έχει γεμίσει, παιδιά, με Homo sapiens sapiens. Είναι ένα μέρος που έρχονται κάθε χρόνο αυτό το είδος για να παρατηρήσει άλλα είδη. Αλλά πέραν αυτού ακόμα δεν έχουμε δει άλλα είδη. Μιλάνε μόνιμα, παιδιά. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε. Προσπαθούμε να πούμε 5 πράγματα και μιλάνε συνέχεια στο μικρόφωνο ασταμάτητα αυτές τις κυρίες. Μου έρχεται να μπω μέσα και να πω λοιπόν, διαλέξτε και πάρτε. Ή θα σταματήσετε να μιλάτε για λίγο ή θα τα πείτε και στα ελληνικά τουλάχιστον. Τα λένε στα αγγλικά, τα λένε στα ισπανικά και στα γαλλικά. Αυτά, ναι. Τα ελληνικά, ρε παιδιά, τα ελληνικά. Έπρεπε να δηλώσουμε την εθνικότητά μας μπαίνοντας στο πλοίο, στο καταμαράν. Αλλά είδαμε ότι είχε Τουρκία, Ελλάδα, εδώ, Αργεντινή. Ναι, μας έκανε εντύπωση, ναι. Τέλος πάντων, δεν είχε πολλούς άλλους Έλληνες, μόνο εμείς ήμασταν σήμερα. Το άλλο ποιος ξέρει. Παιδιά, εδώ βρισκόμαστε στο κανάλι Beagle, το οποίο είναι... Δεν σταματάνε ποτέ. Λοιπόν, εδώ είναι το Tuna Ranch. Εδώ περνάμε από την φάρμα του τόνου. Εδώ παλιότερα κάνανε ψάρεμα και εκτρέφανε τόνους. Μάλλον είχαν ηχθειοκαλλιέργεια τόνου. Δεν είμαι σίγουρος αν κάνανε ηχθειοκαλλιέργεια ή μάλλον ψαρεύανε, πιο πιθανό μου φαίνεται. Αλλά εδώ είναι παλιά, δεν χρησιμοποιείται πλέον αυτή η φάρμα.
Έχουμε όμως πολλούς ανθρώπους οι οποίοι φτάνουν στην παραλία, κάνουν το λεγόμενο trek που καταλήγει εδώ πέρα, την πεζοπορία που καταλήγει εδώ. Είναι πολύ εύκολη, λένε, ξεκινάνε από την πόλη και βλέπουμε ανθρώπους που κάθονται έξω και μάλιστα κάποιοι πετάξουν με τον drone τους μέχρι εμάς. Μία ωρίτσα είναι περίπου η πεζοπορία, άρα σχετικά εύκολη. Και πολύ ωραίο τοπίο. Πίσω μας έχουμε την Ουσουάια. Από τη μία μεριά έχουμε την Αργεντινή, παιδιά, και από την άλλη έχουμε τη Χιλή. Είναι αυτό το μοναδικό φαινόμενο του καναλιού Beagle που συνδέει τον Ατλαντικό με τον Ειρηνικό ωκεανό. Είναι ένα φυσικό κανάλι, δεν έγινε από ανθρώπους, σχηματίστηκε από φυσικά αίτια. Ήταν ένα παγόβουνο το οποίο βρισκόταν εδώ τεράστιο, το οποίο σε βάθος χρόνου έλειωσε και σχηματίστηκε αυτό εδώ το κανάλι, το λεγόμενο κανάλι Beagle. Και φτάνουμε σε ένα φάρο όπου να είναι. Το νοτιότερο φάρο του κόσμου. Θεωρητικά είναι ο νοτιότερος φάρος του κόσμου, ο οποίος βέβαια δεν είναι πραγματικά αυτός. Μας πηγαίνουν σε έναν που είναι πιο κοντά στην πόλη, αλλά ας πούμε ότι αυτός αποκαλείται ο νοτιότερος φάρος του κόσμου, ενώ δεν είναι στην πραγματικότητα αυτός. Υπάρχει ένας άλλος που μπορεί κάποιος να πάει ενδεχομένως με άλλη βάρκα, αλλά δεν κάνουν tour εκεί γιατί είναι πολύ μακριά. Αλλά εκεί τι θα δούμε, ποια πουλιά? Κορμοράνους. Θα δούμε τους αυτοκρατορικούς κορμοράνους. Είναι συγγενείς με τους πελεκάνους. Και με τους πιγκουίνους. Ναι. Αλλά πετάνε. Οι πιγκουίνοι δεν πετάνε. Οι κορμοράνοι είναι σαν πιγκουίνοι που δεν πετάνε. Και οι πελεκάνοι ανήκουν στην ίδια οικογένεια επίσης. Οι αυτοκρατορικοί κορμοράνοι έχουν μπλε μάτια, γι' αυτό τους λένε και μπλεμάτιδες κορμοράνους. Γαλαζομάτιδες. Ναι, γαλαζομάτιδες κορμοράνους. Παιδιά, η τύχη μας χαμογέλασε σήμερα. Είδαμε φάλαινες από πολύ μακριά, θα τις δούμε από πιο κοντά. Αυτή τη στιγμή κινούμαστε προς τα εκεί. Είναι κάποιες φάλαινες σε ένα μικρό γκρουπ. Είδαμε να αφήσανε το νερό, να πετάγει το νερό προς τα πάνω. Τώρα πλησιάζουμε, θα πάμε σιγά σιγά να τις προσεγγίσουμε για να τις δούμε από κοντά. Προσπαθούμε να δούμε φάλαινες εδώ και αρκετό καιρό. Δυστυχώς δεν τις πετύχαμε στο Εκουαδόρ, αλλά θα τις πετύχουμε εδώ στην Αργεντινή από ό,τι φαίνεται. Πού είναι, Μάτι, την βλέπεις? Βλέπουμε λίγο τα τερίγια να βγαίνουν πάνω. Θέλω να κάνουμε και μία κολοτούμπα. Πού τέτοια τύχη όμως? Εγώ, σε έχω δει βίντεο. Το κάνουνε. Όχι εδώ. Το κάνουνε πιο σπάνια, έτσι. Δεν μπορούμε να παραγγείλουμε και κολοτούμπες από τις καημένες τις φάλαινες. Ναι, όχι καημένες. Έλατε. Ολόκληρο πλάσμα. Μεγαλειώδες. Που ζουνε για πολλές δεκαετίες κάποιες από αυτές. Κάποιες ζουνε και περισσότερο από... εδώ είναι! Δείτε την! Είμαστε πολύ κοντά. Είναι δίπλα μας. Νάτι κι άλλοι. Wow, και πιο δεξιά κι άλλοι. Είμαστε δίπλα τους, παιδιά. Ένα θεσπέσιο, θαυμάσιο, σεβαστό, θηλαστικό. Οι φάλαινες που είδαμε λέγονται Sei και είναι πάρα πολύ γρήγορες, αυτό είναι πολύ δύσκολο να τις πετύχουμε. Είναι 20 μέτρα και είναι σε αυτό το κανάλι εδώ πέρα, το Beagle. Εδώ έχουμε φτάσει κάπου αλλού. Έχουμε φτάσει σε ένα αρχιπέλαγο όπου θα δούμε θαλάσσιους λέοντες και κορμοράνους. Εδώ μπροστά μας βλέπουμε την νήσο όπου κατοικούν και ελπίζουμε να φτάσουμε αρκετά κοντά για να μπορέσουμε να τους δούμε καλύτερα. Πλησιάζουμε τώρα με το καταμαράν. Εδώ βλέπουμε κορμοράνους που έχουν μαζευτεί πάνω στον βράχο. Βλέπουμε ότι μοιάζουν με πιγκουίνους, έτσι, γιατί είναι εξαδερφάκια, αλλά πετάνε φυσικά. Είναι όλοι μαζεμένοι. Εδώ θαλάσσιους λέοντες δεν βλέπω, αλλά βλέπω κορμοράνους. Ωραία είναι. Υπάρχει μια έντονη μυρωδιά που δεν ξέρω πώς να τη χαρακτηρίσω. Κουτσουλιά. Είναι κάτι σαν ψαρίλα, σαν κουτσουλιά που λέει Νίκη, κάτι έντονο πάντως. Και το μυρίσαμε λίγο και πιο πριν που ήμασταν στους πιγκουίνους το πρωί. Και εδώ έχουμε το φάρο βέβαια, έτσι. Και δεξιά μας έχουμε τον φάρο. Αυτό τον όμορφο φάρο που βρίσκεται εδώ στο κανάλι Beagle. Να τι οι λέοντες. Λίγο τεμπέληδες μου φαίνονται εμένα. Όλη μέρα αράζουνε. Τους είχαμε δει και στα Γαλαπάγκος έτσι να κοιμούνται. Να ροχαλίζουνε σχεδόν. Ναι, είχαμε δει κάποιους επίσης σε μια πόλη παραθαλάσσια στο Εκουαδόρ. Πώς τη λέγανε? Puerto López. Puerto López, ακριβώς. Puerto López. Εδώ
μαζεύτηκαν όλοι μαζί. Κορμοράνι. Με πιγκουίνους μοιάζουν οι κορμοράνοι, όντως. Από μακριά δηλαδή δεν μπορείς να καταλάβεις καλά ότι δεν είναι πιγκουίνοι, εκτός να δεις ότι πετάνε φυσικά. Αλλά και οι θαλάσσιοι λέοντες εκεί λογικά έχουν κάποια συνεργασία. Με τους θαλάσσιους λέοντες έχουν και φρουρούς και μάλλον κάτι κερδίζουν και οι θαλάσσιοι λέοντες από τους κορμοράνους, ή απλώς βαριούνται και σου λέει δεν βαριέσαι, ας τους και αυτούς να ράξουν εδώ, χώρος υπάρχει για όλους. Ποιος ξέρει τι είδους συνεργασία έχουν. Είδα ένα θαλάσσιο λέοντα να επιτίθεται σε έναν άλλο, να το σμπρώχνει και τώρα ο άλλος κατεβαίνει προς τα κάτω. Και μια πάπια. Ναι, δεν είναι κορμοράνος, είναι αυτά που βουτάνε μέσα στο νερό, είναι κορμοράνι. Ναι. Αυτή είναι πολύ ωραίο που είναι. Ναι, αυτή είναι η ζωή, παιδιά. Ζωή και θαλάσσιος λέοντας. Θαλάσσιο κρύο. Να το πούμε και αυτό. Για μας έχει κρύο, ναι. Για μας έχει κρύο, για το θαλάσσιο λέοντα όμως, με αυτή την ωραία στρώση λίπους και τη γούνα, μια χαρά είναι μάλλον. Είναι ένα που λες γούνα, ένα σπίτι. Α, ναι, έχουμε και μία φώκια νομίζω. Γιατί δεν μου μοιάζει να είναι θαλάσσιος λέοντας εκεί κάτω. Αυτό όλα τα άλλα είναι καφέ, έχουν γούνα χοντρή και το ένα είναι πιο έτσι λιγνό, πώς να το χαρακτηρίσω. Γλιώδες λέει η Νίκη. Άτριχο θα το χαρακτηρίζω εγώ. Άγωνο, δεν ξέρω πώς να το πω. Μου έρχεται να έρθω σε αυτό το νησάκι για διακοπές. Να ράζω με τους θαλάσσιους λέοντες και τους κορμοράνους. Ψάρια θα μου φέρουν, δεν μπορεί, θα με λυπηθούν. Θα με δουν έτσι θαλάσσιο λέοντα άσχημο, χωρίς γούνα. Θα μου πούνε, παιδιά, κάτσε να του φέρω κανένα ψάρι αυτό να φάει, γιατί κρίμα είναι. Και τώρα θα κατέβουμε σε ένα νησί για να κάνουμε έναν μικρό περίπατο. Και μας είπαν ότι απαγορεύεται να πάρουμε κάτι μαζί μας από το νησί και απαγορεύεται γιατί έχει το κάπνισμα. Τι λέει η Νίκη, πώς πάμε? Πάμε να κάνουμε μια μικρή πεζοπορία, ένα περίπατο, 20 λεπτά. Έχει κρυουλάκι εδώ πέρα, έχει μια ψυχάλα, έχει αρχίσει. Το νησί μου φαίνεται ωραίο, χωρίς δέντρα βέβαια. Είναι η Isla Bridges, που σημαίνει το νησί γέφυρες. Θα περπατήσουμε εδώ για 20 λεπτάκια. Μας δώσαν διάφορες οδηγίες, μας είπαν να μην πάρουμε ούτε ένα πετραδάκι από αυτό το νησί. Ούτε τίποτα. Τίποτα. Γιατί λέει, άμα παίρνουμε όλοι από μια πετρούλα κάθε φορά, κάθε χρόνο, στο τέλος δεν θα μείνει τίποτα. Σωστό. Θα περπατήσουμε λίγο εδώ, θα δούμε το νησί, έτσι για να νιώσουμε. Αμέσως τα παιδάκια εννοείται παίρνουν πέτρες να βάλουν στις τσέπες τους, εντάξει. Παιδάκια είναι, δεν θα τις πάρουν ούτως ή άλλως για να παίξουν. Τέλος πάντων, το αγνοούμε αυτό το κομμάτι, θα το κόψουμε. Λοιπόν, και εδώ είμαστε δύο καταμαράν, μας είπανε μην μπερδευτείτε παιδιά, έχουμε ένα στα αριστερά, ένα στα δεξιά. Μας είπαν εμείς είμαστε το Annabelle, το Annabelle. Τέλος πάντων, πάμε να περπατήσουμε να δούμε τι θα δούμε σε αυτό το νησί. Είναι κάτι το οποίο βρίσκεται εδώ στο... ένα νησί που βρίσκεται εδώ στο κανάλι Beagle. Δεν ξέρουμε πολλά για αυτό το νησάκι, δεν ξέρουμε τι θα δούμε ακριβώς ακόμα. Περπατάμε στο μονοπάτι Puerto Carrello. Αλλά εγώ ήθελα να αναφέρω ότι αυτός ο φάρος που είδαμε προηγουμένως, ο περίφημος φάρος στο τέλος του κόσμου, δεν είναι ο αληθινός φάρος στο τέλος του κόσμου, ο οποίος ήταν αυτός που ενέπνευσε τον Ιούλιο Βέρν να γράψει το έργο του «Ο φάρος στο τέλος του κόσμου». Εκείνος στην πραγματικότητα βρίσκεται σε μια άλλη νήσο, πιο μακριά, 200 χιλιόμετρα περίπου από εδώ, αλλά ας πούμε ότι χρησιμοποιούν αυτόν για τα tour γιατί εξυπηρετεί και ας πούμε τον αποκαλούν το φάρος στο τέλος του κόσμου. Άρα μάπα το καρπούζι. Εντάξει, μάπα τώρα κι εσύ. Απλό τα ψέματα. Μας το είπανε. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε Κοϊρόν λέγεται αυτό, ή αλλιώς Φεστούκα Γκρασισίμα ή Γκρασιγίμα μάλλον, απλώς εδώ θα το λένε Γκρασισίμα. Είναι τα φυτά φαντάζομαι εδώ τα ντόπια. Δεν μου έκαναν κάποια φοβερή εντύπωση, σαν μικρή θάμνη που φαίνονται εμένα από την αλήθεια. Αλλά φαντάζομαι για κάποιον ο οποίος είναι πιο σχετικός με το αντικείμενο, του κάνουν περισσότερη εντύπωση. Πάμε να δούμε πιο πέρα, μήπως έχει κάτι άλλο να δούμε. Εμένα μου κάνει περισσότερη εντύπωση το κρύο, που είναι λες και είμαστε στους μείον 50. Ναι, όντως. Λοιπόν, αριστερά βλέπουμε άλλη επιγραφή Mata Negra Fascine και από κάτω Ciliatricum. Καλά το διαβάζω, Ciliatricum diffusum. Ναι, οκ. Για κάποιον που ενδιαφέρεται παραπάνω για αυτή τη βλάστηση, φαντάζομαι έχει πολύ ενδιαφέρον. Προχωράμε σε ένα μονοπάτι το οποίο είναι πολύ στενό και είμαστε δύο βάρκες, οπότε έχει μαζευτεί πολλοί κόσμος εδώ, δύο καταμαράν. Η Νίκη έχει παγώσει, σε λίγο θα τη δείτε, θα πάρουμε και ένα ξυλάκι και
και θα την πάρω πίσω μαζί μου σαν παγωτό. Αφού απαγορεύονται να πάρεις ξυλάκια. Σωστό και αυτό. Στο βάθος βλέπουμε τις χιονισμένες βουνοκορφές. Εδώ έχουμε την Γιαρέτα, Balsam που είναι άλλα φυτά φαντάζομαι, ντόπια. Έχουμε τσαγάκι που μοιάζουν με κάτι φυτά που έχουμε και εμείς στην Ελλάδα, να πω την αλήθεια. Έτσι, πολύ χαμηλή βλάστηση. Δεν είναι κάτι έτσι πολύ φαντασμαγορικό, κάτι που σου τραβάει το μάτι. Χρειάζεται να είσαι ερευνητής μάλλον για να τα ξεχωρίσεις περισσότερο αυτά τα φυτά. Εδώ βλέπουμε αυτό το σπάνιο είδος, το παγωμένο Homo sapiens sapiens. Νίκη παγωμένο sapiens. Παγοσάπιενς. Εδώ το καλαφάτε, Box Lift Barberry, Berberis buxifolia. Δεν μας εντυπωσιάζει ιδιαίτερα αυτός ο περίπατος. Έχει πάρα πολύ κρύο ξαφνικά και μαζευτήκαμε όλοι σε ένα μικρό κυκλάκι για να πάρουμε φωτογραφίες. Αναρωτιόμασταν γιατί συνέβη αυτό και γιατί είμαστε σε αυτό το νησί. Τέλος πάντων. Τίποτα το ιδιαίτερο. Ναι, παιδιά, εντάξει. Έχουμε και λίγο νερό νομίζω πάνω στο φακό τώρα και έχει αρχίσει να θολώνει η κάμερά μας. Νομίζω ήρθε η ώρα να κλείσουμε αυτό το tour σιγά σιγά. Αλλά μας χάρισε έτσι, στο προηγούμενο δηλαδή. Νομίζω αυτό το νησί θα μπορούσαν να το είχαν αφήσει. Νομίζω το χρειάστηκαν για να γεμίσουν λίγο χρόνο να έχουν παραπάνω ώρα να φουσκώσουν και λίγο την τιμή του tour, ίσως, δεν ξέρω τι να πω. Πάντως, ελπίζουμε να σας άρεσε και σας αυτό το βίντεο. Μας καλούν να φύγουμε με τις κόρνες των πλοίων. Εμένα μας ενθουσίασαν οι πιγκουίνοι. Πείτε μας στα σχόλια αν σας άρεσε. Οι πιγκουίνοι, πού τους είδες? Μπερδεύτηκε. Αλλά είναι στο επεισόδιο. Ναι, είναι στο επεισόδιο. Ήταν στο πρωινό. Άρα η Νίκη λέει ότι της άρεσε περισσότερο το πρωινό tour και όχι τόσο το μεσημεριανό tour. Εντάξει, εδώ έχουμε όμως και ένα πολύ ωραίο ομοίωμα, παιδιά, για να μην σας αφήσουμε και έτσι με την όρεξη. Εγώ το έχω χάσει λίγο από το κρύο, εντάξει, μην με παρεξηγείτε. Να δούμε και κάτι ωραίο εδώ. Εγώ ήθελα να πάω για subscribe, ρε, εσύ, γι' αυτό το έλεγα. Α, κατάλαβα, περίμενε. Πριν, πρώτα θα δούμε αυτό εδώ. Λοιπόν, εδώ, παιδιά, δείτε ένα γνήσιο ομοίωμα ενός γηγενή. Το πιο ωραίο πράγμα που είδα αυτό το νησί. Ναι, και πώς χτίζανε το σπίτι τους. Όπως παίζαμε εμείς μικρά στην παραλία τα παιδάκια που παίρναμε κάτι ξύλα και στείναμε κάτι σφυτάκια, τέλος πάντων. Έτσι στείνουν το σπίτι τους εδώ οι γηγενείς, το χτίζουν σαν. Πώς το λένε, σαν. Πυραμίδα. Σαν πυραμίδα, πώς δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίσω. Καταφύγιο, δεν ξέρω. Σαν ξύλινη σκηνή, τέλος πάντων. Ωραία. Αυτά, παιδιά, εδώ σας αφήνουμε με την Νίκη, η οποία λέει τι? Like, subscribe, σχόλιο, share, δημοσιοποίηση δηλαδή. Στείλτε το σε όλους τους φίλους να δείτε αυτό το φοβερό αριστούργημα, αυτό το νησί που όλοι θέλουν να έρθουν, όλοι το ζηλεύουν αυτή τη στιγμή. Πάμε να φύγουμε, κρυώνω. Μην την παρεξηγείτε, είναι λίγο περίεργη η Νίκη. Έπεσε και πάνω σε κάποιον. Εντάξει. Τι περιμένετε? Λοιπόν, τέλος πάντων. Έπεσε πάνω σε μια κυρία. Περίμενε τώρα να σε ρωτήσω, γιατί το έκανες αυτό, Νίκη? Γιατί κοιτούσα σένα που είναι πιο περίεργη. Παιδιά, το καλύτερο κομμάτι αυτού του tour εδώ είναι ότι μπαίνουμε στο πλοίο τώρα. Γιατί έχω παγώσει. Το χέρι μου αυτή τη στιγμή είναι παγωμένο. Συνιστούμενο επιφυλάκτα να έρθετε με γάντια. Έχουμε παγώσει. Και είναι το καλοκαίρι τους τώρα εδώ. Μιλάμε σκάνε έτσι. Ζέστη. Οπότε, λέγαμε ότι αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε και ένα subscribe, έρχονται και άλλα βίντεο. Αν δεν σας άρεσε, πάλι κάντε subscribe γιατί θα έρθουν πιο ωραία βίντεο σίγουρα από αυτό το τελευταίο νησί. Και άμα δεν θέλετε να κάνετε subscribe, τουλάχιστον κάτι ένα like, ένα comment. Και αν δεν θέλετε ούτε αυτό, τότε ρε παιδιά, εντάξει, δεν ξέρω τι να πω. Ευχαριστούμε πολύ που είδατε το βίντεο τουλάχιστον. Όχι, θα πω εγώ κάτι. Αχ, ωραία, για να δούμε κάτι θέλει να πει. Αν δεν θέλετε να κάνετε subscribe και like, κάντε ένα σχόλιο. Καλό σχόλιο, κακό σχόλιο, δεν πειράζει. Το ίδιο μετράει για τον αλγόριθμο. Ναι. Δεν μας πειράζει. Είναι σαν να πατήσετε like άμα κάνετε σχόλιο, ακόμα καλύτερα δηλαδή. Πολύ καλή ιδέα αυτό. Οπότε, αν δεν σας άρεσε το βίντεο, γράψτε μας από κάτω μια έκθεση εξηγώντας τι δεν σας άρεσε. Πείτε μας αναλυτικά, δεν μου άρεσε αυτό, δεν μου άρεσε εκείνο. Και αν θέλετε, ξαναδείτε το βίντεο για να δείτε πιο καλά τι δεν σας άρεσε. Για να μας πείτε αναλυτικά στα σχόλια, εμείς θα χαρούμε πολύ να τα πούμε και απαντάμε σε όλους. Θα χαρούμε πάρα πολύ, παιδιά, να κάνουμε συζήτηση, διάλογο. Δείτε όλα τα βίντεο μας αν θέλετε. Γράψτε σε όλα τα βίντεο. Να απαντήσουμε, γιατί δεν είναι δυνατόν να απαντήσουμε και σε όλους. Για το Facebook μιλάω τώρα. Ναι. Γιατί θα το αποστάρουμε και στο YouTube αυτό το βίντεο. Όντως. Προσπαθούμε να απαντήσουμε σε όλους. Έχουμε ξεχάσει σίγουρα μερικούς χιλιάδες, γιατί δεν είναι ένας πανικούλης.
Αλλά ό,τι μπορούμε να κάνουμε. Ό,τι μπορούμε να κάνουμε. Like, κάτι. Κάτι κάνουμε κι εμείς. Τέλεια. Παιδιά, τα λέμε. Αντίο από το τέλος του κόσμου, Ουσουάια 2024. Τα λέμε σύντομα στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.